Πολύ καλησπέρα σας, δεν έχει. Λοιπόν, σήμερα ξεχωριστό βίντεο. Έχω φτιάξει μια μήτρα, δεν ξέρω αν γνωρίζετε τι είναι αυτό. Θα προσπαθήσω να κάνω μια κατασκευή. Ένα skid plate, όπως έτσι ψηλοφαίνεται. Μια καρίνα δηλαδή, για τον Τάρι εδώ πέρα. Έχω πάρει μια επιφάνεια κοπής με 13 ευρώ. Κοπής κρεάτων. Έχω μαρκάρει, την έχω κόψει για να γίνει όπως το σχέδιο που έχω φτιάξει. Και με τη βοήθεια κάποιων φτωχών εργαλείων, ένα θερμοπίστολο, 1 μέτρο, τα μπρεζέ μου, τα μπαουμ, ξέρετε πως λέγονται αυτά, και ένα τροχός. Θα προσπαθήσω να τα κόψω αυτά και μετά το δύσκολο κομμάτι θα είναι να λυγίσω το 1,2 εκατοστά. Λοιπόν, είμαστε στη φάση που το έχω κόψει, το σχέδιο είναι έτοιμο, το έχω πιάσει εδώ με τα clips για να αρχίσω να το ζεσταίνω και να το κουρμπάρω. Many hours later. Λοιπόν, προχωράμε, αλλά πραγματικά είναι pain in the ass που λένε και στο χωριό μου. Δεν κουρμπάρει αυτό με τίποτα. Ακόμα και έχω σταματήσει να το κάνω ένα τέταρτο, το έχω βρέξει κιόλας. Έχω πάρει σπρέι για να παγώνει, ξέρω εγώ. Αλλά εντάξει, θα γίνει δουλειά, θεωρώ. Κούρμπαρε, ρε παιδί μου, αλλά θέλει πάρα πολύ ώρα με το θερμοπίστολο. Προχωράμε. Και ενώ είχαμε πάρει μια ροή, έσπασε. Το ζέστανα πολύ, το πάταγο μαλάκας από εκεί και έσπασε. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, το skid plate έσπασε από δική μου βλακεία, όπως είπα. Το υλικό είναι απολύτως ανθεκτικό, οπότε μην το φοβηθείτε. Έκανα εγώ βλακεία, είπα το ζέστανα πολύ και έτσι έσπασε. Το συνέχισα τώρα έτσι, το κόψα, το έφτιαξα λίγο πιο μικρό. Δεν θα πιάνει τελείως όπως το είχα σχεδιάσει και εδώ το κομμάτι εδώ του κινητήρα και τη μίζα από εκεί. Δεν πειράζει, το έκανα μικρότερο. Ούτως ή άλλως δεν έχω καμιά τρόμπα νερού, δεν είναι αερόψητο το μηχανάκι. Θα είναι χαμηλή τέτοια, όπως τα enduro, τα motocross ας πούμε. Το επόμενο θεματάκι ήταν πώς θα την πιάσω το skid plate που φτιάξαμε πάνω στο μηχανάκι. Λοιπόν, τι έκανα. Πήρα 3 λαμίτσες, τίποτα, απλή λάμα είναι, ξέρω εγώ. Την έχω γυρίσει, την έχω κουρμπάρει εδώ με απλά εργαλεία. Έχω ηλεκτροκολλήσει ένα παξιμάδι εδώ σε αυτή τη μεριά, ούτως ώστε να πιάνει πάνω στο σκελετό. Έτσι, παπ, μπαίνει από κάτω το skid plate και βιδώνει. Αυτά εδώ τα έχω σταθερά, δεν χρειάζεται να τα ξεβιδώνω δηλαδή κάποια φορά, είναι πανεύκολο. Σε 1 λεπτό μπαίνει και βγαίνει το skid plate. Έχω βιδώσει, είπαμε εδώ, τα λαμάκια με βίδες χωνευτές μέσα, στρατζαριστές, δεν ξέρω πώς λέγονται. Μπαίνει δηλαδή εδώ, εδώ από αυτή τη μεριά, παπ, έτοιμο, και από εδώ το βάζω από την αντίθετη μεριά, έτσι δηλαδή, είναι, θες, ένα έτσι και ένα έτσι, τόσο ώστε να μην πηγαίνει ούτε μπροστά ούτε πίσω για κάποιο λόγο. Και έχω επιλέξει να βάλω μία μπροστά, γιατί είναι ήδη αρκετά τέτοια, κουμπάει και στο σκελετό, πλαστικό είναι, δεν συμβαίνει κάτι. Το βιδώνουμε με ένα κατσαβίδι, δεν χρειάζεται να κρατάμε πλέον πάνω αφού έχει πιάσει ο γάντζος. Έτοιμο και δεν πάει πουθενά. Έτοιμη βάση το skid plate μας. Αυτά, μάγκες, για χαρά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο με περισσότερη επιτυχία.